Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Ένα οδηγητικό, θεωρητικό vlog. Ένα ερώτημα. Τι είδους έγκριση περιμένεις από τους τοξικούς σου γονείς για τον νέο ή την νέα σου σύντροφο? Λοιπόν, αφορμή για το βίντεο αυτό είναι το προηγούμενο θεωρητικό οδηγητικό που έχει γίνει νωρίτερα σήμερα, γιατί με ολούτε φορά και τα ίδια ρούχα. Εκείνο που έχει ερώτημα, αφού είσαι παντρεμένος, εντός ακόμα παντρεμένη με τους γονείς σου ή με τον γονέα σου, τον άνδρα, τη γυναίκα, τι το θέλεις, τι τους θέλεις, έχει προκύψει και αυτό. Η ανάγκη που έχουμε τα γονιοποιημένα παιδιά ή τα συνεξαρτώμενα παιδιά, καλύτερα, η ανάγκη που έχουμε τα συνεξαρτώμενα παιδιά, τα παιδιά που πάμε και τριβόμαστε πάνω στο βοσκού, την γλίτσα που λένε, πάνω στο ξύλο του βοσκού για να μας δείρει. Όσοι έχουμε μεγαλώσει ψυχικά, συναισθηματικά, σωματικά και με άλλους τρόπους κακοποιητικά και παρόλα αυτά συνεχίζουμε στην ενήλικη ζωή να πιστεύουμε ότι έχει κλείσει το τραύμα και ότι μπορούμε να ευχαριστήσουμε και να ικανοποιήσουμε τους γονείς μας. Ναι, αυτούς που μας έχουν προκαλέσει όλα αυτά τα ψυχολογικά ζητήματα, όλο αυτό το CPTSD, το οποίο μας σαμποτάρει συνεχώς στη ζωή μας. CPTSD είναι η σύγχρονη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Θέλω να παρακαλέσω το σκυλάκι να μου δώσει το μπουκαλάκι με το νερό, γιατί είναι ώρα που κάνουμε βίντεο τώρα. Ευχαριστώ. Τώρα μιλάει η μαμά, δεν μιλάει ο σκυλός. Ευχαριστώ. Σε είδανε, γεια σας, αυτός είναι ο Λάκης και δαγκώνει μία πλαστική μπουκάλα νερό που του έδωσε η μαμά του για να την δαγκώσει. Λοιπόν, γιατί έχουμε την τάση να πηγαίνουμε μόλις γίνει μία γνωριμία, μόλις θα φτιάξουμε έναν άνθρωπο, μόλις αρχίσουμε να συνομιλάμε με κάποιον, είτε να τον πάμε στους γονείς μας για να τον εγκρίνουν, να την εγκρίνουν, είτε να πάμε να τους πούμε, μιλήσουμε γι' αυτό, για να ακούσουμε τη γνώμη τους. Γιατί? Καταρχάς, υπάρχει συναισθηματική αιμομιξία. Είσαι παντρεμένος με τη μαμά, είσαι παντρεμένη με τον μπαμπά. Είσαστε ζευγαράκι, συναισθηματικά αιμομιχτικό ζευγαράκι. Άρα, αν θα πατήσεις, θα τα φτιάξεις με κάποιο άλλο πρόσωπο, πρέπει να πας να το πεις, να ζητήσεις την άδεια. Νιώθεις από μέσα σου ενοχές, ότι εγώ τώρα θα πάρω αγάπη, θα πάρω στοργή, θα πάρω τρυφερότητα, θα πάρω επικοινωνία την οποία μοιραζόμουν με τον μπαμπά και τη μαμά και θα τα δώσω καμπαλού. Θα τα δώσω σε μια κοπέλα, θα τα δώσω σε ένα κοπέλι και εγώ θα κάνω το... θα έχω το θράσος να κάνω κάτι τόσο τραγικό, ώστε να προδώσω τους γονείς μου, να προδώσω τη μάνα μου με την οποία είμαι συνεξαρτώμενη, να προδώσω τον πατέρα μου και να πάω αλλού. Και έτσι νιώθω ενοχής και πάω και το λέω. Ή έχω μια αυτοκαταστροφικότητα υπέροχη εντός εισαγωγικών, που μόλις γίνει κάτι καλό στη ζωή μου, εγώ πρέπει να το σαμποτάρω. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Και πώς σαμποτάρεται κάτι όμορφο που συμβαίνει στη ζωή μας, άμα πάμε και το πούμε στους γονείς μας? Εάν από τη μια οι γονείς μας πούνε μπράβο, πολύ καλή επιλογή, πάρα πολύ καλή επιλογή, θα αρχίσουμε να ανησυχούμε. Τι πάει χ με αυτή την επιλογή και οι γονείς μας την βρήκαν πάρα πολύ καλή? Και πρέπει να ανησυχούμε αν κάτι πάει χ με αυτή την επιλογή και οι γονείς μας την έχουν βρει πάρα πολύ καλή. Γιατί για να τους αρέσει κάποιος σημαίνει ότι τους ταιριάζει στην ψυχοπαθολογία τους. Είτε είναι ένας τύπος παρόμοιος με αυτούς, είτε είναι ένας νάρκισσος επίσης κακοποιητικός, ο οποίος θα συνεχίσει επάξια τη δουλειά τους, θα συνεχίσει να, να μας κακοποιεί επάξια όπως μας κακοποιούσαν αυτοί, ή θα είναι κάποιος τύπος έτσι, η τύπησα πολύ χαμηλών τόνων, ευάλωτος άνθρωπος, τον οποίον θα τον βάλουν και αυτόν από κάτω να τον κακοποιούν. Εάν δεν τους αρέσει κάποιος, τότε υπάρχει τεράστιος κίνδυνος εμείς να επιμένουμε να μουλαρώσουμε, όπως μουλαρώνει το ρολάκι και θέλει κάτι βλακίες, να μουλαρώσουμε και να τα φτιάξουμε και να συνεχίσουμε και να φτιάξουμε ολόκληρη ζωή με εκείνον τον άνθρωπο για να πάμε κόντρα στους γονείς μας. Και μπορεί έτσι να βάλουμε και αυτόν γκολ. Γενικώς το αυτοσαμποτάζ είναι αυτόν γκολ. Γενικά, θολώνει η κρίση μας όταν μπαίνουν μέσα στο παιχνίδι οι γονείς μας, γιατί είπαμε, οι τοξικοί γονείς, μιλάμε για τοξικούς γονείς πάντοτε, νάρκισσους γονείς, κακοποιητικούς γονείς, γιατί είπαμε ότι
ερέθισμα, trigger για να ξυπνήσει το τραύμα είναι η επαφή με το θήτη. Και ειδικά επαφή με το θήτη, η οποία έχει να κάνει με τόσο ευαίσθητα ζητήματα όπως αυτά της καρδιάς, το να πάμε να μιλήσουμε στην κακοποιητική μάνα μας, στον κακοποιητικό πατέρα μας, στην τοξική μάνα μας, στον τοξικό πατέρα μας για τον νέο μας σύντροφο, που είναι ένα ιδιαίτερα ευαίσθητο θέμα ο νέος σύντροφος, και η ερωτική μας ζωή είναι ένα ιδιαίτερα ευαίσθητο κομμάτι, νομίζω το καταλαβαίνουμε, και γι' αυτό και τα περισσότερα αιτήματα για βίντεο εδώ πέρα έχουν να κάνουμε αυτό, με τη συναισθηματική, ρομαντική, προσωπική ζωή, τότε εκεί μιλάμε για πολύ μεγάλο trigger, για πολύ μεγάλο ερέθισμα και για πολύ μεγάλη συναισθηματική απορρίθμιση, η οποία επέρχεται όταν πάμε να δώσουμε την πληροφορία, την πολύ σημαντική πληροφορία στους γονείς μας, ότι έχω γνωρίσει κάποιον, έχω γνωρίσει κάποια, θα μου συστήσουν κάποια και υπάρχει περίπτωση να φτιάξω μια σχέση. Λοιπόν, τι κάνουμε? Γνωρίζετε την άποψή μου ότι είναι γενικότερα καλή ιδέα να μην διατηρούμε επαφές με τοξικούς γονείς στην ενηλικίωση. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές πρόσφατα. Είναι κάτι το οποίο, αν το κάνουμε, δηλητηριάζει τη ζωή μας συνεχόμενα, έστω και λίγες επαφές. Αυτό που θα σας πω τώρα, έτσι, με πολύ προσοχή, είναι να προστατεύετε τον εαυτό σας και να προστατεύετε τις ερωτικές σας σχέσεις από τον οποιονδήποτε τοξικό. Και να δίνετε στον εαυτό σας, να δίνουμε στον εαυτό μας ένα ικανό χρονικό διάστημα για να αλληλεπιδράσουμε μόνοι μας με το καινούριο πρόσωπο που γνωρίζουμε. Αν χρειαζόμαστε βοήθεια και αν χρειαζόμαστε κάποια επιβεβαίωση για το αν λειτουργούμε καλά, μπορούμε να πάρουμε αυτή τη βοήθεια από τον θεραπευτή μας, από τον ψυχολόγο μας, τον ψυχολόγο μας, ή από έναν πραγματικά καλό μας φίλο που θέλει το καλό μας και δεν είναι τοξικός φίλος πάλι, γιατί είπαμε οι άνθρωποι που έχουν μεγαλώσει με τοξικούς γονείς τείνουν να κάνουν και τοξικές φιλίες μετά και ούτω καθεξής, γενικά τα κάνουμε όλα ρόιδο. Λοιπόν, θα πάρουμε συμβουλές από 1-2 έμπιστα πρόσωπα, κατά προτίμηση τον ψυχολόγο μας και κάποιον πολύ καλό φίλο που ξέρουμε ότι θέλει το καλό μας, και εστιαζόμαστε στο να δούμε εμείς και να κρίνουμε εμείς αν αυτός ο άνθρωπος, ο καινούργιος που έχουμε γνωρίσει, είναι κατάλληλος για σύντροφος για μας, αν πραγματικά τον θέλουμε και αν πραγματικά μπορούμε να δημιουργήσουμε μια υγιή ερωτική σχέση. Μακριά οι καινούργιες γνωριμίες από τους γονείς μας. Μακριά όταν οι γονείς μας είναι τοξική, παρεμβατική, νάρκηση. Θυμάμαι τώρα ένα σχόλιο που είχε γράψει μια φίλη, στο οποίο είχα μιλήσει στο βίντεο, αν θυμάμαι καλά, για τη διαφοροποίηση μεταξύ αυτολύπησης και αυτοσυμπόνιας, που έλεγε ότι είχαν πάει διακοπές ο άνδρας της αυτή, τα παιδιά της και οι τοξικοί γονείς της, και ότι οι γονείς της σε κάποια φάση έκαναν επίθεση στο σύζυγό της, γιατί είχε αργήσει να έρθει, δεν ξέρω εγώ τι, σαν πως ήταν ο άντρας τους ή η γυναίκα τους. Και αυτός αποφάσισε να κρατάσει μια στάση no contact με τους γονείς της. Της είπε: αν εσύ θες να έχεις επαφές με τους γονείς σου, να έχεις. Εγώ όμως δεν θέλω να έχω επαφές. Και τι ολόκληρο πόλεμο ψυχολογικό ξεκίνησε για 2 χρόνια οι γονείς της κοπέλας εκείνης προς την κοπέλα, επειδή ο άνδρας της τόλμησε να σηκώσει παντιέρα. Και αντιλαμβάνεστε και τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν στη σχέση μεταξύ του ζευγαριού και τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν τα ψυχολογικά, τα συναισθηματικά και στα παιδιά. Μια χιονοστιβάδα. Οπότε, αν έχουμε τοξικούς γονείς, τους διαχειριζόμαστε πρώτα εμείς οι ίδιοι και μετά βάζουμε και άλλους ανθρώπους μέσα στην εξίσωση. Αν ήδη βρισκόμαστε μέσα σε σχέσεις τις οποίες οι τοξικοί μας γονείς σαμποτάρουν, όπως σαμποτάρει τώρα ο Λάκη το πουλόβερ μου, επιλέγουμε τον εαυτό μας, τη σχέση μας και όχι τους γονείς μας. Εάν οι γονείς είναι τοξικοί και κακοποιητικοί και είμαστε ενήλικα παιδιά, πάμε no contact. Ακόμη και αν δεν μας λένε ξεκάθαρα φανερά κάτι τώρα, είπαμε, λειτουργούν ως ερεθίσματα που ξυπνούν το τραύμα. Την αγάπη μου, το σκυλί μου, έχει πάει σε πολλά ψώνια, και θέλει έτσι λίγο να εκτονωθεί, θα φτάσουμε στο σπίτι σε λίγο και θα εκτονωθεί.